Γεια σας παιδιά, Bill Game εδώ. Αρχίνησε, ναι, το σχόλιο. Πω, τι να πω. Μην ανησυχείτε όμως παιδιά. Πετάμε την τσάντα και φεύγουμε μακριά. Αστείο. Τέλος πάντων, γεια σας παιδιά, Bill Game εδώ. Σήμερα θα μιλήσω για κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Βασικά σας μπορεί να μην σας νοιάζει καν, αλλά εγώ είμαι χαρούμενος μόλις το έμαθα και θέλω να το μοιραστώ μαζί σας και όσοι παίζετε Pokemon Go, γιατί το θέμα είναι αυτό ή κάτι. Πιστεύω ότι θα σας ενδιαφέρει και εσάς και θα χαρείτε μόλις το ακούσετε ή μπορεί να το έχετε ακούσει ήδη. Δεν πειράζει, να το πω κι εγώ, να μοιραστώ τη χαρά μου μαζί σας. Λοιπόν, για όσους ξέρετε το από Pokemon ή γενικώς παίζετε πολύ Pokemon Go, καταρχήν να πω, μην με πρίζετε. Υπάρχουν κάποια θέματα που θα τα εξηγήσω μετά, εφόσον πω το θέμα που είναι αυτό το βίντεο του θέματος αυτού. Καταλάβατε. Για όσους ξέρετε από Pokemon και από Pokemon Go, ξέρετε ότι στις 20 Ιουλίου, κάπου εκεί πέρα παιδιά, δεν θα θυμάμαι, είχαν βγει τα θρυλικά Pokemon. Και όταν λέω θρυλικά, όχι όλα, ενώ τα θρυλικά πουλιά, Αρτικούνο, Ζάμπτος, Μόλτρες, αυτά, και θα μπορούσες να τα πιάσεις. Ναι, υπήρχε ένας δυσκολούς τρόπος βέβαια να τα πιάσεις. Τώρα δεν το θυμάμαι να σας το πω. Τώρα όμως έφυγαν τα θρυλικά πουλιά. Γενικώς τότε με τα θρυλικά πουλιά έχει βγει και το Λούκια. Τώρα όμως έφυγαν τα θρυλικά πουλιά, παιδιά, μπορεί να βρείτε σπανίως κανένα όπως το Ζάμπτος ή το Αρτικούνο καμιά φορά. Ναι, αλλά τώρα βγήκε όμως και πιο απλός τρόπος να τα πιάνεις. Πας στο γυμναστήριο, στο gym, και άμα δεις και πάνω ένα θρυλικό, πας, σκάς εκείνο εκεί το ειδικό που παίρνεις από το gym της ομάδας σου, να σε αφήσει να το νικήσεις. Πας, παλεύεις με το θρυλικό, το ρίχνεις και μετά το πιάνεις. Έτσι. Αλλά τώρα έχουν βγει άλλα θρυλικά. Έχουν βγει τα τρία θρυλικά σχοιλιά, δηλαδή Έντι, Ράικου, Σουίνκου. Πώς τα πάει έτσι. Έντι, Ράικου, ναι. Και Σουίνκου. Νόμιζα ότι έκανα λάθος, την έκανα. Γιατί εγώ ξέρω πολύ από Pokemon. Καλά, εμένα γενικώς δεν ξέρω και από όλες τις γενιές. Από την τρίτη γενιά η γνώση μου δεν είναι και τόσο καλή σαν στα Pokemon. Γενικώς είναι λίγο καλές στη Sun and Moon. Από την πρώτη σειρά τα ξέρω όλα τα Pokemon. Από δεύτερη πολλά, αλλά όχι όλα. Από την τρίτη λίγα. Από εκεί περιορίζονται γενικώς οι γνώσεις μου. Αλλά ξέρω μερικά από κάθε γενιά. Ναι, και αυτά τώρα, ας μην ξεφεύγουμε παραπέρα, πάμε στο θέμα μας. Δεν έχω πιάσει ακόμα κανένα θρυλικό, ελπίζω να πιάσω πάντως. Ας μπούμε στο θέμα μας, όλο λέω να μπω στο θέμα μου, να μπω και δεν μπαίνω. Λοιπόν, στις 20 Σεπτεμβρίου, δηλαδή τώρα, κυκλοφορεί, για όσους ξέρουν από Pokemon, το πιο δυνατό Pokemon απ' όλα, το λεγόμενο Mewtwo. Το Mewtwo κυκλοφορεί, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Θα προσπαθήσω να το νικήσω και να το πιάσω, αν και σε 8 μέρες νομίζω θα κυκλοφορήσει. 7. Δεν ξέρω. Όταν θα κυκλοφορήσει, τέλος πάντων θα το μάθω. Για άμα ενδιαφέρεστε, υπάρχει ένα κανάλι που λέγεται Pokemon Go Greece. Άμα θέλετε να μαθαίνετε όλες τις πληροφορίες, γιατί εγώ τις ξέρω κιόλες, μπορείτε να μπείτε στο Pokemon Go Greece. Ναι, θα είναι, είναι ενδιαφέρον το κανάλι, παιδιά. Και κάντε και subscribe. Εγώ έκανα. Που όλο ξεφεύγω από το θέμα, πω, γιατί, ναι. Και ο Mewtwo είναι πάρα πολύ δυνατός στο gym. Δεν ξέρω κιόλας και ποιο να με πάει, μικρό παιδί με, εγώ δεν έχω αυτοκίνητο, ποιος θα με πάει. Θα τους πείσω να με πάνε. Πρέπει. Το Mewtwo είναι πάρα πολύ όμως δυνατό, φτάνει στα 50.000 CP. Το πιο δυνατό μου Pokémon είναι στα 600 κάτι, 80 κάτι CP μάλλον. Φανταστείτε πόσο αδύναμη είναι τα δικά μου. Και έχω μείνει μικρό level ακόμα, είμαι ακόμα στο level 17, είναι μικρό το level. Ξέρω, αλλά δεν έχω πολύ χρόνο, πρέπει να πω πάρα πολύ σιγά, ούτε λίγο, ούτε τόσο δα χρόνο δεν έχω. Έχω πολύ λίγο χρόνο, δεν μπορώ να πάω να πιάσω Pokémon, να κάνω οτιδήποτε άλλο που μου αρέσει.
Γι' αυτό δεν έπιασα το θρυλικό. Καλά, ελπίζω πάντως να πάω τη μέρα κυκλοφορίας του Mewtwo. Πιστεύω να πάω και ξέρω ότι δεν θα το νικήσω. Υπάρχει πιθανότητα να μην το νικήσω. Μάλλον αρκετές να μην το νικήσω. Αλλά θα προσπαθήσω. Αξίζει προσπάθεια, ρε παιδί μου. Αξίζει προσπάθεια. Αυτό ήθελα να σας πω. Γενικώς τώρα θέλω να αναλύσω κάποια θεματάκια. Πω πω, αέρας που ρίχνει. Αέρας που ρίχνει. Αέρα που ρίχνει. Πω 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 πω. Πάντα ξε... Γιατί ξεφεύγω από το θέμα. Λοιπόν, ναι, ξέρω ότι οι περισσότεροι, μπορεί και όλοι, αυτή τη στιγμή που βλέπετε το βίντεο να μην παίζετε Pokemon Go, γενικώς μπορεί να μην σας ενδιαφέρουν καν τα Pokemon. Δεν πειράζει, εγώ το έκανα από τη χαρά με αυτό το βίντεο, είχα και καιρό να κάνω. τώρα, για όσους ξέρετε, για εσάς που παίζετε Pokemon Go, αυτό το βίντεο θα ήταν ενδιαφέρον. Θα είναι ενδιαφέρον για εσάς. Αλλά, εγώ έχω τύχει πολλές φορές να πούν και μάλλον θα μου πείτε και τώρα εσείς, ότι τώρα κάνεις βίντεο για το Pokemon Go, δεν το παίζουν ούτε 5 στο εκατομμύριο. Ρε παιδιά, είστε βλάκες. Καταλαβαίνετε, εντάξει, στην αρχή που βγήκε το παιχνίδι είχε 65 εκατομμύρια παίκτες. Δεν είναι λίγοι, είναι πάρα πολλοί. Μετά, έχετε δίκιο, μειώθηκαν, έγιναν 50 εκατομμύρια. Μειώθηκαν πολλοί ακόμα παίκτες. Ναι, παίκτες. Εγώ συνήθως λέω Pokémon Trainers. Ναι, μειώθηκαν αρκετοί, αλλά τώρα που εμφανίστηκαν τα θρυλικά στο παιχνίδι, όχι μόνο τους ξαναέφερε, έφερε πολλούς, έφερε γύρω στους 100 εκατομμύρια και λίγους, λέω. Οπότε καταλαβαίνετε, επειδή εσείς δεν ασχολείστε, δεν πάει να πει ότι δεν ασχολούνται και οι άλλοι. Μ' ακούς ρε, σε σένα μιλάω. Ωραία, και γενικώς άμα εσείς που βλέπετε τώρα και παίζετε Pokemon Go, σας κοροϊδεύουν, παίζετε Pokemon Go, μη σας νοιάζει, γράψτε τους, τελείως, ξέρετε που. Εγώ γενικώς έχω τύχει πάρα πολλά ξένα άτομα που παίζουν Pokemon Go και εγώ πάω εκεί, τους μιλάω εκεί, τι κάνεις, για πόσα level είσαι εκεί πέρα, συζητάμε εμείς τα πάντα εκεί πέρα, Pokemon Trainers. Εμείς είμαστε καλοί Pokemon Trainers, τα πιάνουμε όλα ρε, μ' ακούς, τα πιάνουμε όλα εμείς. Ναι, δεν μας καταλαβαίνετε, είμαστε όμως πολύ καλοί. Και που λέτε, και εγώ όμως όλοι οι γνωστοί μου, όλοι οι γνωστοί μου δεν ασχολούνται καν τόσο δά με το Pokemon. Εντάξει, μπορεί κανένας γνωστός μου, όχι συγγενής μου, όμως γνωστός μου, κανένα δύο-τρεις να παίζουν Pokemon Go και να ασχολούνται λίγο με τα Pokemon. Εντάξει, άλλο δύο-τρεις δεν είναι όλο μου το σόι ή όλοι μου οι γνωστοί. Δεν πειράζει, πάντως αν σας κοροϊδεύουν που παίζετε, γράψτε τους τελείως. Αν σας φανταστείτε πόσο βλάκες να είναι που σας κοροϊδεύουν κάτι που το κάνετε με χαρά, κάτι με χαρά, ευτυχία, μεράκι, συγκέντρωση και διάφορα άλλα, κάτι που το κάνετε, δηλαδή που το αγαπάτε που το κάνετε, δηλαδή είστε στενοχωρημένος και νομίζετε ότι αυτό που κάνετε σας δίνει ευτυχία, κάντε το. Πραγματικά μη σας νοιάζει που σας κοροϊδεύουν που παίζετε. Και για εσάς που κοροϊδεύετε ή και που λέτε φυλακίες ότι δεν τον παίζουν πολύ, δεν θέλω να σας δείξω. Απλά αυτά είναι τα σωστά. Αυτό ήθελα να σας πω. Μην ξεχνάτε, εσάς που σας κοροϊδεύουν, μη σας νοιάζει καθόλου. Γεια σας.